Σε μια μικρή κοινωνία όπως ο λιμένας Θάσου, κανείς δεν είχε υποψιαστεί επί 3 μήνες το κακό που είχε βρει την οικογένεια Σεχίδη. Έβλεπαν μόνο το Θεόφιλο που σπούδαζε στη νομική Κομοτηνής, ενώ ο πατέρας του δεν είχε πάει όλο αυτό το διάστημα στο σχολείο της Ποταμιάς, όπου ήταν διευθυντής, και τα παιδιά είχαν μείνει χωρίς απολυτήρια. Κι όμως κανείς δεν αναρωτήθηκε το γιατί. Χρειάστηκε να έρθει από το Βέλγιο η θεία του 24χρονου φοιτητή, που έψαχνε το σύζυγό της για να αποκαλυφθεί η φρίκη. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like και υποστήριξη. Η Ελένη Σεχίδη πήγε μαζί με το γιο της, το πατρικό του συζύγου της, στο τρυπόταμο Φλόρινας και λίγες μέρες αργότερα την ακολούθησε και ο Θεόφιλος, αναζητώντας τους γονείς του που είχαν εξαφανιστεί. Η γυναίκα είχε υποψιαστεί από την πρώτη στιγμή τον ανιψιό της, γνωρίζοντας τον ιδιόρυθμο χαρακτήρα του και βλέποντας την αλλοπρόσαλη συμπεριφορά του. Και αυτή ήταν που οδήγησε τους αστυνομικούς στο σπίτι σφαγείο της Θάσου και στην αποκάλυψη του πρωτοφανούς εγκλήματος στις 8 Αυγούστου 1996. «Αν δεν το σκότωνα εγώ θα με σκότωναν εκείνοι», είπε στους αστυνομικούς την ώρα που τον πήγαιναν για την αναπαράσταση. Το μοναδικό πτώμα που βρέθηκε ήταν αυτό του θείου του, Βασίλη Σεχίδη, 57 χρονών, ο οποίος είχε έρθει στη Θάσο για διακοπές. Ήταν αποκεφαλισμένο, ενώ έλειπαν τα χέρια και τα πόδια. Είχε έρθει από το Βέλγιο για να συνεννοηθούν με το πατέρα μου και να με κλείσουν σε ίδρυμα, είπε ο Θεόφιλος. Και έτσι το οικογενειακό συμβούλιο για τη τύχη του μετατράπηκε σε λουτρό αίματος. Στις 19 Μαΐου 1996 είχαμε πάει με το θείο μου στο κάστρο και καυγαδίσαμε. Προσπάθησε να με χτυπήσει με μαχαίρι. Τον έσπρωξα και έπεσε στον κρεμό. Κατέβηκα και τον είδα να ψυχοραγεί, αφηγήθηκε ήρεμος. Και συνέχισε περιγράφοντας πως τον αποτελείωσε χτυπώντας τον με ένα ψαλίδι στο λαιμό και έκρυψε το πτώμα του στους θάμνους. Ο 24χρονος φοιτητής αγόρασε ένα κυνηγετικό όπλο, του έκοψε τι κάνει και γύρισε στο σπίτι. Το απόγευμα τσακώθηκε με το 55χρονο πατέρα του Δημήτρη, τον πυροβόλησε και τον έσυρε στο μπάνιο. Την ώρα εκεί επέστρεφαν η 46χρονη μητέρα του Μαρία με την αδερφή του Έμι, η οποία πήγε στο δωμάτιό της. Η μάνα μου κρατούσε μαχαίρι, της το άρπαξα και της έκοψα το λαιμό, συνέχισε να περιγράφει ήρεμος. Η αδερφή μου άκουσε τη φασαρία και μου όρμησε και αυτή με μαχαίρι. Τη χτύψα με τον ίδιο τρόπο και την πυροβόλησα για να μην τυραννιέται. Ο 24χρονος φοιτητής κοιμήθηκε το βράδυ με την νεκρή οικογένειά του. Το πρωί η γιαγιά του Ερμιώνη Καλαμάρα, 75 χρονών, πήγε στο σπίτι για να τους επισκεφτεί και αντίκρισε το αποτρόπαιο θέαμα. Ο Σεχίδης συνέχισε. Άρπαξε ένα μαχαίρι να με χτυπήσει. Τι να έκανα, τη σκότωσα. Στη συνέχεια τεμάχισε τα 4 πτώματα στο μπάνιο και τα τοποθέτησε σε 36 μεγάλες σακούλες. Από τα κρανία έβγαλε τους εγκεφάλους και τους έβαλε στην κατάψυξη με σκοπό να τους μελετήσει και να τους φάει για να τους τιμωρήσει και να ικανοποιήσει την περιέργειά του. Κάνοντας 2 δρομολόγια με το άουντι του πατέρα του, μετέφερε τα τεμαχισμένα πτώματα και τα πέταξε στη χωματερή της Νέας Καρβάλης. Αργότερα πέταξε τα ματωμένα ρούχα και τα πατάκια του σπιτιού. Σε όσους ρωτούσαν που είχαν πάει δικοί του, απαντούσε ότι είχαν φύγει στο εξωτερικό για να κάνει η αδερφή του αποτοξίνωση από τα ναρκωτικά. Σκόπευε να πάει διακοπές και να δηλώσει την εξαφάνισή τους όταν θα επέστρεφε. Δεν πρόλαβε όμως. Μετά την καταγγελία της θείας του την 1η Αυγούστου 1996, εντοπίστηκε μια εβδομάδα αργότερα στο σπίτι που διατηρούσε η οικογένειά του στην ανάληψη Θεσσαλονίκης. Στο αυτοκίνητο με το οποίο κυκλοφορούσε βρέθηκαν 2 μαχαίρια, 2 ψαλίδια, ένα σιδεροπρίωνο και 10 μεγάλες σακούλες σκουπιδιών. Στην απολογία του, ο 24χρονος φοιτητής υποστήριξε ότι από την πρώτη στιγμή που πήγε στο πατρικό του στη Θάσο, όλοι ήταν εχθρικοί απέναντί του. Ήθελα να κουρευτώ, να ξυριστώ και να σταματήσω τη ζωγραφική και τη μουσική. Εγώ όμως κατάλαβα ότι όλα αυτά ήταν προφάσεις για να με βγάλουν από τη μέση. Απειλούσαν τη ζωή μου και είχαν συνομωτήσει εις βάρος μου. Στη συνέχεια περιέγραψε με λεπτομέρειες τα φρικτά του εγκλήματα και οδήγησε τους αστυνομικούς στο σημείο που είχε σκοτώσει το θείο του. Τα υπόλοιπα πτώματα δεν βρέθηκαν ποτέ. Ό,τι έκανα το έκανε να μείνει και γι' αυτό δεν μετανιώνω. Δεν θέλω πολλά πράγματα. Αν ακούω Μπάχ ή Μότσαρ και διαβάζω είμαι εντάξει, είπε ο Θεόφιλος σε έναν αστυνομικό μέσα από το κρατητήριο της αστυνομικής διεύθυνσης Καβάλας.
Τώρα είμαι στα χέρια σας και δεν κινδυνεύω από κανένα. Μέσα στη φυλακή ποιος μπορεί να με πλησιάσει? Εάν δεν με πιάνατε θα παραδιδόμουν τον άλλο μήνα που θα άνοιγαν τα σχολεία πρόσθεση. Ο 24χρονος φοιτητής είχε πέσει στα χέρια της αστυνομίας λίγες ημέρες πριν αποκαλυφθούν τα εγκλήματά του, όταν βρέθηκαν στο αυτοκίνητό του 2 κυνηγετικά όπλα, αλλά φέθηκε ελεύθερος εξαγοράζοντας την ποινή φυλάκισης 10 μηνών. Τότε ζητήθηκε έρευνα στο σπίτι του από τις δικαστικές αρχές, αλλά η απάντηση ήταν ότι δεν υπήρχε διαθέσιμος δικαστικός. Δεν είναι σχιζοφρενής, γνωμάτευσαν το Μάιο του 1997 οι γιατροί για το δολοφόνο της Θάσου. Με λίγα λόγια είχε τη δυνατότητα καταλογισμού για τα εγκλήματα που διέπραξε, αν και επηρεαζόταν από ψυχολογικά προβλήματα. Το πόρισμα των 2 ψυχιάτρων της Θεσσαλονίκης έλυνε τα χέρια των δικαστικών αρχών, που μπορούσαν πλέον χωρίς νομικά κολλήματα να το παραπέμψουν σε δίκη. Ο εισαγγελέας μελέτησε τη δικογραφία και συνέταξε πρόταση προς το Συμβούλιο Εφετών Θράκης, το οποίο εξέδωσε το παραπεπτικό βούλευμα. Η δίκη του Θεόφιλου Σεχίδη άρχισε 2 μήνες αργότερα στο Μεικτό Ορκωτό Δικαστήριο Δράμας. Συνήγορος της περάσπισης ορίστηκε από το κατάλογο του τοπικού δικηγορικού συλλόγου. Ανάμεσα στους μάρτυρες ήταν και ο καθηγητής ψυχιατρικής Γιώργος Καπρίνης, ο οποίος είπε μεταξύ άλλων στην κατάθεσή του: «Καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι πάσχει από σχιζότυπη διαταραχή, αλλά δεν είναι σχιζοφρενής. Θα μπορούσε να αναπτύξει σχιζοφρένεια, αλλά κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Η αδερφή του ήταν σχιζοφρενής. Ο ίδιος είχε μειωμένες αντιστάσεις στην ιδέα διάπραξης των εγκλημάτων. Πάντως δεν χρήζει θεραπευτικής αγωγής. Στις συζητήσεις που κάναμε μας είπε ότι είχε τη γνώμη πως είναι νόθο παιδί και γι' αυτό ήθελε να τους εξοντώσει». Κατά τη διάρκεια της δίκης παρουσιάστηκε μια γνωμάτευση του ειδικού νευροακτινολόγου Χρήστου Παπαγιάννη σε αξονική τομογραφία εγκεφάλου του Σεχίδη που είχε γίνει 4 χρόνια πριν από τα εγκλήματά του και έδειχνε εγκεφαλικές ανομαλίες. «Δεν μετανιώνω για τίποτε», επαναλάμβανε κάθε τόσο στη 3ωρη απολογία του ο κατηγορούμενος, περιγράφοντας πώς σκότωσε τους 5 συγγενείς του και στη συνέχεια τεμάχισε τα πτώματά τους. «Τους σκότωσα γιατί δεν μου αποκάλυπταν ποια ήταν η πραγματική μου μητέρα». Στην αγόρευσή του ο εισαγγελέας τόνισε ότι σε τέτοιες περιπτώσεις αρμόζει θανατική ποινή. Μετά από ακροαματική διαδικασία μόλις 11 ωρών, ο Θεόφιλος Σεχίδης καταδικάστηκε σε 5 φορές ισόβια και επιπλέον κάθριξη 7,5 ετών. Το δικαστήριο επιδίκασε και 5 εκατομμύρια δραχμές στους πολιτικούς ενάγοντες Ελένη Σεχίδη και το γιο της. Τον Ιούνιο του 1998 ο Θεόφιλος Σεχίδης παρουσιάστηκε στο Μεικτό Ορκωτό Εφετείο Θράκη στη Κομοτηνή, όπου είχε οριστεί κατέφεση δίκη του σε 2ο βαθμό. Ζήτησε το λόγο πριν από την έναρξη της διαδικασίας και είπε μεταξύ άλλων: «Δεν έχω κάτι καινούριο να παρουσιάσω στο δικαστήριο. Όταν υπάρχουν 5 πτώματα, τι ρόλο μπορεί να παίξει ο πρώτερος έντιμος βίος? Ασφαλώς θα με ενδιέφερε να μειωθεί η ποινή μου, αλλά μια ζωή στη φυλακή θα είναι πάλι. Δεν θέλω να ταλαιπωρήσω άλλο το δικαστήριο». Η παραίτησή του από την έφεση έγινε δεκτή. Το δικαστήριο επικύρωσε την πρωτόδικη ποινή και διέταξε την επαναφορά του στις φυλακές Κορυδαλλού. Στις 12 Φεβρουαρίου 2019, ο Θεόφιλος Σεχίδης βρέθηκε νεκρός στα λουτρά του ψυχιατρίου των φυλακών από παθολογικά αίτια, καθώς το τελευταίο διάστημα αντιμετώπισε προβλήματα υγείας. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για την υπόθεση. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.